Okay. Εδώ, είμαστε καινούργιοι στο YouTube, θα ήθελα να σας πω δύο λόγια για το κανάλι μας. Θα κάνουμε unboxing κυρίως και θα κάνουμε streams σε LOL. Αυτό, games από PlayStation μετά να περιμένετε, box επίσης και κάποια πραγματάκια από Κίνα, διάφορα έτσι χρήσιμα για κάποιο λόγο, τέλος πάντων. Αυτό βασικά να περιμένετε. Κωνσταντίνος εδώ, Σπάρτακος δίπλα. Αυτό. Θα κάνουμε κάποια μετά giveaways άμα ανέβει κάπως το κανάλι. Και ας προχωρήσουμε λίγο στο ψητό. Έλα ρε μαλάκα. Και το σημερινό θέμα, βλέπετε Apple. Έλα ρε μαλάκα. Δεν ξέρω, ναι ρε Apple. Βλέπετε Apple προϊόντα εδώ πέρα. Θα κάνουμε unbox τα AirPods. Εδώ κλειστά, τα άλλα θα σας πούμε μια γνώμη γενική που έχουμε για αυτά. Μαχαιράκι εδώ, AliExpress, το καλύτερο. Kitchen. Νομίζω το καλύτερο. Πω. Αυτό είναι το καλύτερο μέρος. Πω μαλάκα, νομίζω ότι είναι λίγο πιο... Αδερφέ μου, αυτό θα είναι πιο ωραίο, πιο creepy. Αυτό είναι πιο λεπτό. Για. Αχορηγήσουμε λίγο και το AliExpress. Αδερφέ, μαχαιράκια μπρόνι. Χαράζω τώρα, δες. Και έτσι αργά και βασανιστικά κόβεται η ζέλα. η ζέλα. Κάπως έτσι το χαρτί εδώ παίρνει βόλτες. Και αυτό να σου δώσουμε AliExpress και αυτό. AliExpress και αυτό. Κάδος. Και αυτό είναι ρε φίλε. Έτσι. 2 εκατοστάρικα ακουστικά. Κάπως έτσι. Εδώ πέρα. Εγώ από φίλε αυτό το κουτάκι είναι γάμισέτα. Πολύ ωραίο κουτάκι. Είναι πολύ μπόμπα. Πολύ ωραίο κουτάκι. Όπα, το άκουσες τον ήχο. Ναι. Άκου. Δώσ' του μία γύρω στο διάλο. Το γαμίδι. Και άκουσε με αδερφέ μου, άκουσε με, κάτσε, θα τα δείξουμε μετά τα μανιουαλάκια εδώ, sorry. Λοιπόν, άκουσε το εδώ. Αυτό λοιπόν να δείξουμε εδώ τη συσκευασία. Προφανώς είναι μαγνητάκια. Ακουστικά, πάει πάλι το PC, έκλεισε. Τα ακουστικά και άκου αυτό προσεκτικά. Άκου. Αυτό. Μαγνητάκι φίλε. Αυτό είναι ο υπέροχος ήχος. Πανεκκίνηση στο PC. Manual βλέπουμε εδώ. AirPods. iOS 10, 1, 2, 3 σου λέει. Ποτέ δεν τσμεύουνε. Κάτσε λίγο. Exposed. Όποιος ενδιαφέρεται εδώ πέρα βλέπει. Ναι, εντάξει, τα ξέρουμε πάνω κάτω. Exposed. Τα έχουμε χρησιμοποιήσει όπως βλέπετε. Ανοιχτό πακέτο. Σου έρχονται κι άλλα manuals για έτσι, μένα. ωραία θικούλα, φίλε. Δεν σου θυμίζει αυτή η θικούλα, κασέτα Nintendo. Παλιά. Ναι. Κάτι τέτοια ρε φίλε. Ναι. Κασετούλα. Ναι. Κασέτα Nintendo, ναι. Και καλώδιο φόρτισης για τα AirPods. Αυτά είναι τώρα. Να πούμε ότι τα ακουστικά φορτίζονται εδώ μέσα. Ναι, φορτίζονται βέβαια και φορτίζεται και το... η βάση και μπορεί να το φορτίζεις έτσι ασύρματα χωρίς να τους δεις καν. Ας περάσουμε και ας πούμε μετά από αυτά εδώ πέρα μια γνώμη. Πες πρώτα ρε φίλε ότι εσύ τα χρησιμοποιήσεις και ξέρεις πως είναι πάνω κάτω, πως έχουν βγάλει, ας το πω. Ναι, εντάξει, κοίταξε, είναι ένα πολύ καλό ακουστικό. Πολύ καλό ηχείο. Το προτείνω για ανθρώπους που έχουν το 7, το 8 ή το Χ, που δεν μπορούν, ας πούμε, όταν φορτίζουν να παίζουν μουσική παράλληλα. Αυτό, πολύ καλό ακουστικό. Με ένα τοράγιο το αλή.
Τα πάντα όλα γίνονται. Εντάξει, είναι και αυτό βέβαια, θα δούμε, θα φέρουμε και κάτι τέτοια. Και αυτό. Δηλαδή, εντάξει. Συμπημένα ή όχι τιμή? Εντάξει, είναι και Beats ρε φίλε. Φαντάσου έχει κάνει συνεργασία με την Beats και είναι. Τα ακουστικά πετάνε. Απλά πετάνε. So. Βέβαια, εύκολο να τα χάσει. Ναι, πολύ εύκολο και εντάξει, έχουμε και. Υπάρχουν και λαστιχάκια που. Ναι, τέλος πάντων. iPhone 7. Αυτό είναι του Κώστα. 32 GB δικό μου. Δυο λόγια θα σας πούμε, αυτό δεν είναι unboxing τώρα. Review πάνω κάτω. Review πάνω κάτω, έτσι να σου πω τη γνώμη μου. Πολύ καλό κινητό, το βρήκα προσφορά Black Friday στα 500€, πολύ καλά. Και αυτό βασικά, πολύ καλό κινητό, ωραία η κάμερα. Εντάξει, τώρα για όταν βγήκε 9 εκατοστάρικα, αν περίμενες θα το όχι φίλε, και η αφή του και γενικά η συσκευή όλα είναι πολύ προσεγμένη. Εντάξει, βέβαια κάποιους τους πειράζει το κουμπί, αλλά εγώ δεν έχω αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα, πάλι το PC. Αδερφέ, αυτό θα μας κάνει πρόβλημα, ξέρεις. Εντάξει, θα το δούμε. Ωραία. Αυτή είναι η Jet Black, έτσι, η γυαλιστερή. Δεν είναι μάτ. Είναι η γυαλιστερή έκδοση, ναι, είναι το Jet Black. Δείξ' το. Το έχω, πού το έχω? Να, όχι. Αυτά δεν πρέπει να γίνονται. Αυτά δεν πρέπει να γίνονται τώρα. Να το εκεί. Εδώ πέρα είναι, εδώ, οπ. Και θήκη Τσάπλ. Εδώ. Αυτό βασικά. Το πίσω να δείξει λίγο. Apple, ναι, και να δούμε και. Βέβαια, ότι είναι αυτό ειδικά φίλε, αυτό είναι το καλύτερο. Το καλύτερο, αλλά άμα το σου πέσει έτσι. Ωραία φίλε, κοίτα αυτό είναι ένα πρόβλημα. Οπότε καλύτερα εσείς μπορείτε να βάλετε και τζαμάκι πίσω, υπάρχει και πλέον τζαμάκι για το πίσω. Σωστός, θα συμφωνήσω μαζί σου. Θα είναι, πιστεύω, πολύ καλή λύση. Ναι. Και ας προχωρήσουμε στο iPhone 6. Δεν υπάρχει πια. Εγώ το έχω. Έσπασε στον τοίχο. Εγώ το δικό μου. Αλλά θα σας μιλήσει ο Σπάρτακος λόγω της περιπτώσεως του που έχουμε το ίδιο. Καλό κινητάκι ρε φίλε, πρόσωπο. Εγώ το πήρα μεταχειρισμένο 2.50. Πολύ καλά, πολύ καλά. Εντάξει. Εγώ όσο καιρό το έχω δεν μου έχει βγάλει κανένα πρόβλημα. Συνέχεια ανανεώνεται σαν το καινούρια. Πολύ καλό κινητό. Να τονίσουμε ότι εντάξει, σε 1 με 2 iOS δεν θα τα χωράει. Εντάξει. Δηλαδή στα 13-14 δεν θα τα παίρνει. Εντάξει, αλλά μέχρι τώρα ρε φίλε πιστεύω ότι είναι πολύ καλή επιλογή. Σκύλος. Ναι, δεν έχω να πω κάτι, σκύλος. Ναι, εντάξει. Η Apple γενικά βγάζει πολύ καλό και εύκολο λειτουργικό. Κουτάκια πάντα προσεγμένα κλπ. Εντάξει, αυτό είναι μια. Ωραίο κομψό κινητό το πίσω, γενικά μου αρέσει πολύ το iPhone 6. Ναι, αν και βέβαια. Το Jet Black. Αν και βέβαια εγώ. Ναι. Εδώ το Space Gray. Ναι. Space Gray, ναι. Εδώ με μια θήκη απλή. Σωστό. Αν και βέβαια κάνει αυτά εδώ με τη χρήση του και όταν περνάει πολύ καιρό κάνει αυτά εδώ τα σημαδάκια. Εδώ πάνω ξέρω εγώ. Θα δεις εγώ τώρα στο επόμενο που θα μιλήσουμε. Εδώ. Αν και εγώ πιστεύω ότι για μένα το iPhone το 5, το 5S ήταν πολύ δυνατό. Εντάξει, ένα από τα καλύτερα ήταν το 5. Εγώ το 5 ήταν νομίζω και το καλύτερο. Γιατί μου είχε χαλάσει αυτό εμένα η οθόνη, λίγο είχε βγει και πήγα να το φτιάξω, μου βάλαμε κανονική πάλι Apple. Είχα το 5S και με έβγαλε πολύ τούμπανο κινητό. Πολύ, μ' άρεσε πολύ. Το S ήταν πολύ. Γενικά, εγώ θα το συνιστούσα αυτό το κινητό γενικά για άτομα που έχουν budget εκεί μικρό για iPhone. Και να τονίσουμε ότι η διαφορά τους έχει jack. Και... Ναι, ενώ το άλλο μπαίνει κανονικά η. Ναι, και το δικό μου δεν έχει καν jack, έχει μόνο απευθείας, το charger. Εγώ το συνιστώ πάντως αυτό το κινητό, πολύ καλό. Αυτό. So, πάμε στο επόμενο. Ας προχωρήσουμε εδώ. iPad, το Air, το 2, να το φέρω να το δούμε κιόλας. iPad, φορτάει τώρα. Και αυτό πιστεύω, και αυτό πολύ ωραίο. Πολύ καλό. Πολύ καλό, εντάξει. Κόμψο. Εδώ, ναι. Αν και με έχει βγάλει άσπρο πρόσωπο βέβαια, κάνει... αλλά εντάξει εδώ βλέπουμε χτυπήματα. Το ένα βέβαια αυτό το γκρι πίσω είναι μεγάλο πρόβλημα ρε φίλε. Είναι ναι. πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ναι, ναι. Αλλά το έχω
σχεδόν 2 χρόνια και με έχει βγάλει ασπροπρόσωπο. Και ακόμα πετάει, δηλαδή, πετάει, ειλικρινά πετάει. Και για το παιδί σας και για όποιος το πάρει είναι υπέροχο. Είναι υπέροχο και το παίρνεις και παντού και σε ταξίδια και... Βολεύει. Και η κάμερα του είναι εξίσου πολύ καλή. Η κάμερα πολύ καλή. Εντάξει, βέβαια το πρώτο καινούριο έχει και flash στην κάμερα, αλλά ποιος το γαμάει τώρα. Και αυτό παίρνει ακόμα τις ανανεώσεις όλες κανονικά. Ναι. So, ας προχωρήσουμε στο πιο μεγάλο κουτί. Στο Mac, τώρα το έχω μέσα στην κουζίνα, να πάω να το φέρω. Το χρειάζεται. Δεν θα σας το φέρω. Πάλι το PC down, τέλος πάντων. Δεν θα σας το φέρω, θα σας πω 2 λόγια όμως. Εντάξει, το Mac είναι Mac. Είναι Mac, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Και πρόσφατα κάναμε και το καινούριο μας τεστ, αλλά σε ποιο MacBook ήταν αυτό? Στο Pro, κάναμε το τεστ, το Air. Κατεβάσαμε το λολάκι λίγο να δούμε σε τι φάση βρίσκεται το... Ναι, και είδαμε ότι όντως μπορούμε να κάνουμε και διπλό stream, να παίζουμε και 2. Και γενικά το LOL δηλαδή έπαιζε στα high, εντάξει, για laptop, πολύ καλά. αρκετά καλά. Δηλαδή λάγκαρα, αλλά πολύ λίγο, δηλαδή ελάχιστα. Πιστεύω ήταν καλή συμφά που κάναμε εκεί πέρα. Και μιλάω από δανά εδώ, ξέρετε, βάση. Αυτό. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Και το MacBook αξίζει, πιστεύω. Ναι, εντάξει, το MacBook. Εντάξει, πιο πολύ. Τουρμπάτο. Ναι, είναι τουρμπάτο, αλλά τώρα για ένα gamer δεν θα συνιστούσα. Όχι, για δουλειά, εγώ σου λέω δουλειά καθαρά. Δουλειά είναι καθαρά. Και βέβαια για μουσική, παραγωγή κλπ. Είναι ότι καλύτερο. Σαφώς. Και βέβαια θα ήταν ωραίο να έχεις και ένα MacBook, ας πούμε, και για edit και για montage και για το οτιδήποτε. So, αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστούμε. Ένα like, ένα subscribe άμα θέλετε, να μας γνωρίσουν και οι φίλοι σας. Και τώρα περιμένουμε πραγματάκια, θα έρχονται συνέχεια περισσότερα. Από Ali και από Gearbest έχουμε πάρει. Ali, Gearbest, τώρα περιμένουμε να φτιάξουμε το κανάλι λίγο, να το αναβαθμίσουμε, να πάρουμε μικρόφωνο. Θα δούμε φωτισμό και φωτισμό και ναι. Έχουμε ήδη παραγγείλει πολλά αρκετά πράγματα να κάνουμε unbox. Ναι. Από ακουστικά, από ό,τι θέλετε. Πληκτρολόγια, μετά survival, κάτι μαχαιράκια. Τα πάντα για τσάντες, αξεσουάρ, ό,τι θέλετε θα τα δείξουμε όλα εδώ. Ναι, βέβαια έχουμε να δείξουμε και μερικά έτσι review πάνω κάτω στο setup εδώ του Costa, Razer κλπ. Θα κάνουμε και ένα room tour σίγουρα. Ωραία, ναι. Οπότε περιμένετε πολλά από εδώ. Και στο Play εγώ θα και γενικά θα ανεβάζουμε και gaming βίντεο κλπ. Μπορεί να παιχτεί κανένα stream απευθείας. Αλλά περιμένουμε πολλά ακόμα, ναι. Unbox και stream. Είναι αρχή. Αυτό. Οπότε KS Unbox. Είπαμε να το βγάλουμε έτσι. Κωνσταντίνος Σπάρτακος. So, ευχαριστούμε. Να περνάτε όμως. Τώρα νομίζω θέλουμε